Γεια σου Χρήστο. Συγγνώμη. Γεια σου ρε Χρήστο. Χαίρετε. Καλώς όρισες στο Dave Athens. Εγώ είμαι ο Τάσος, ο camera flyer σου. Πες μας Χρήστο, τι ήρθες να κάνεις εδώ, πρωί-πρωί? Ήρθαμε να πέσουμε από τα 14.000 πόδια. Α, μάλιστα, εδώ με τον Κώστα. Έτσι ακριβώς. Ωραία επιλογή, πολύ καλή επιλογή. Εγώ πειράζει να μην έρθω? Θα δείξεις τώρα, ελπίζω να το καταφέρουμε. Θα το καταφέρουμε ρε Χρήστο, μην ανησυχείς. Θα βάλω τα δυνατά μου. Λοιπόν, για πες μας πόσο πήρες απόφαση? Το σκεφτόμαι εδώ και περίπου 1,5 χρόνο. Και το ζήμωσες καλά στο μυαλό σου. Το έλεγα, αλλά επιτέλους το πήρα απόφαση να το κάνω. Να δεις, όλα γίνονται για κάποιο λόγο. Κάποιος λόγος θα υπήρχε που θες να το κάνεις σήμερα. Έτσι. Λοιπόν, είσαι εδώ μόνος σου με παρέα? Είμαι με παρέα. Εδώ με τα φλεράκια. Ναι. Πήγε από το πλάνο μου, Αναστάση. Δεν είμαστε της παρέα, αλλά αν θέλει. Δεν είσαστε, εσύ είσαι παρέα? Ούτε εσύ. Πού είναι? Γεια σου φίλε, καλώς όρισες στο Dave Athens. Εγώ μετά θα κάνω το βίντεο εδώ του φίλου σου του Χρήστου. Πάμε ρε μεγάλε Χρήστο, να περάσουμε ωραία. Και εγώ θα ετοιμάσω τώρα σε λίγο, με ξέρω. Δεν μας ενδιαφέρει Αναστάση. Τίποτα τελευταίο πριν κλείσει η κάμερα, κάπου που θα ήθελες να αφαιρέσεις το άλμα σου? Όχι ιδιαίτερα, πάμε να το κάνουμε. Στην πάρτι σου, στην πάρτι σου. Μπράβο μεγάλε. Γεια σου Κωστά. Τα λέμε. Γεια σου Τάσο. I've seen them broken, the lost and the sights unseen. I want a flood, I want an ocean to wash my confusion clean. I can't resolve this empty story, I can't repair the damage done. We are the fortunate ones who've never faced oppression's gone. We are the fortunate ones, imitations of rebellion. Πλησιάζουμε στα 8.000 πόδια, που σημαίνει ότι σε λίγη ώρα θα κάνουμε το άλμα μας. Είσαι έτοιμος? Μπράβο ρε Χρήστο. Εγώ μπορώ να κατέβω? Κώστα, όχι δεν μπορεί να κατέβεις, είσαι έτοιμος? Να μείνω μέσα. Χρήστο, εγώ θα φύγω άμα θες ακολούθα. We are the fortunate ones who've never faced oppression's gone. We are the fortunate ones, imitations of rebellion. Fortunate ones who never faced oppression's gone. We are the fortunate ones, imitations of. Έλα ρε Χριστάρα, τι έγινε στον αέρα? Μιλάμε όλα στο κόκκινο. Νόμιζα ότι τρελάθηκες. Όλα στο κόκκινο. Δεν υπάρχει, η αδρεναλίνη πάρει σε κόκκινο. Μπράβο ρε Χριστό. Ήτανε κάτι που θα ξανά έκανες? Εννοείται. Συγχαρητήρια, μόλις έκανες ελεύθερη πτώση και έζησες εδώ με τον Κώστα. Ευχαριστώ Κώστα.